Πώς περνάει μακριά σου, αυτό το ερώτημα θα κάνουμε φίλες και φίλοι σήμερα, να δούμε πώς περνάει μακριά σου το άτομο αυτό που σε ενδιαφέρει, που έχεις χωρίσει, που ήσασταν μαζί και δεν είστε πια, που μιλάτε αλλά δεν έχετε κάνει, επειδή δεν έχετε, πώς να το πω τώρα, επαφή ή μπορεί να έχετε χάσει την επικοινωνία σας, γενικά να δούμε. Σε οποιαδήποτε φάση, επειδή είναι γενικές οι προβλέψεις, βάλτε το όπως εσείς το θεωρείτε, να δούμε γενικά πώς περνάει μακριά σου. Συγκεκριμένα όμως, αν θέλετε πιο ουσιαστικά, είναι με το άτομο το οποίο δεν είστε μαζί πια. Έχετε τελειώσει, είστε απομακρυσμένοι, έχετε χωρίσει, έχει παγώσει η κατάσταση, δεν υπάρχει επικοινωνία. Έχει σταματήσει κάτι. Και ας είναι κάτι καινούριο και να τελείωσε. Ή να μην ξεκίνησε καν. Αυτό θα δούμε. Εκεί το βάζετε κανονικά. Πώς περνάει μακριά σου. Τώρα που έχετε χωρίσει, να το πούμε έτσι απλά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα θέλει να το βάλεις να είστε μαζί και να δεις πώς περνάει. Οκ, και αυτό μπορείς να το κάνεις έτσι σαν, πώς να το πω τώρα, σαν κάτι το παραπάνω να το βάλεις. Δες το και έτσι άμα θέλεις. Λοιπόν, είμαι ο Κωνσταντίνος Καρμίτης, φίλες και φίλοι, μελλοντολόγος medium, χαρτομάτης και αναλυτής ταρό από το Πρόγνωση. Και κοιτάω συνέχεια εδώ πέρα γιατί έχω τον Μπέμπι μέσα και ο Μπέμπις επειδή έχει ένα θεματάκι, τον παρακολουθώ από την κάμερα εδώ να δω τι κάνει. Καταλάβατε, να δω πώς είναι, γιατί έχω άγχος. Λοιπόν, φτιάχνουμε τα τρία πακετάκια μας, επέλεξε ένα από τα τρία πακέτα με την πρωταρχική σου ενέργεια και θα ανοίξουμε να δούμε πώς περνάει αυτό το άτομο μακριά σου. 1, 2 και 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Με την πρωταρχική σου ενέργεια. Αν έχεις επιλέξει, πάμε σε σένα που επέλεξες το πρώτο. Ο στόχος που ανοίγουμε αυτό είναι να δούμε τι τάση επικρατεί για να ξέρετε κι εσείς τι κινήσεις θα κάνετε. Οι προβλέψεις είναι γενικές, όπως λέω πάντα. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε την προσωπική σας πρόβλεψη, κάτι παραπάνω από ένα γενικό άνοιγμα, μπορείτε να καλέσετε στις γραμμές μας στο 901-901-53-23 με αυτόματα τηλεφωνική χρέωση, άμεσες προβλέψεις ή να κλείσετε το ραντεβού μας στο γραφείο μας στο 6976-23-773, τηλεφωνικά ή από κοντά για Ελλάδα, Κύπρο και εξωτερικό. Λοιπόν, πώς περνάει μακριά σου. Εγώ τον βλέπω εδώ πέρα να είναι ικανοποιημένος που έχει χωρίσει, γιατί μου δείχνει ότι με σένα ένιωθε δέσμευση. Ακόμα και οικογένεια να είχατε και παιδί να είχατε, ένιωθε δεσμευμένος. Να ξέρεις ότι βγάζει αυτό ουδέτερο, σαν ουδέτερη ερμηνεία, σημαίνει ότι αισθανόταν δεσμευμένος, είναι σαν εσύ να ήσουν συνέχεια από πάνω του και να ήθελε να ξεκολλήσει. Μου βγάζει το κομμάτι εδώ πέρα ότι είναι σαν να του κόβες τα φτερά, αισθάνονταν ότι του κόβες τα φτερά, οπότε μου δείχνει εδώ πέρα ήθελε αυτό να το τελειώσει, σκοτώνω το τέρας. Λοιπόν, τώρα μου δείχνει εδώ πέρα ότι το συγκεκριμένο άτομο είναι μακριά σου, δεν περνάει όμως καλά, γιατί περιμένει να κάνει πράγματα τα οποία τώρα δεν τα κάνει. Δηλαδή αισθάνεται ότι αυτός νόμιζε ότι θα φύγει μακριά σου, γιατί αισθανόταν ότι πιεζόταν, ότι πνιγόταν, οτιδήποτε και ότι ήθελε να απελευθερωθεί, αλλά μου τον δείχνει εδώ πέρα μόνο να περιμένει μια συναισθηματική προσφορά. Τι σημαίνει αυτό? Μετά το χωρισμό σας απλά είναι σε μια αναμονή. Δείχνει ότι οι γνωριμίες έχουν γίνει, δεν έχουν πάει καλά, δεν έχουν ξεκινήσει καλά ή έχουν τελειώσει. Οπότε αυτός άλλα περίμενε, άλλα συναντάει. Δεν περνάει καλά μακριά σου, όχι γιατί περνάει καλά που είναι μακριά σου, αλλά δεν περνάει καλά έτσι όπως το περίμενε, για να σου το πω έτσι να το καταλάβεις. Ακόμα και κάτι να έχει ξεκινήσει και κάπου να είναι, θεωρώ ότι περνάει χάλια και αλλιώς το περίμενε, αλλιώς του ήρθε. Όχι όμως τόσο ώστε να θέλει να ξαναεπιστρέψει σε σένα. Αυτό θέλω να σου εξηγήσω. Οπότε, περνάει καλά μόνος του με την προοπτική να πάει καλά σε κάποια άλλη σχέση και οποιαδήποτε σχέση κάνει ή έχει ή θα του τύχει, δεν θα βγει καλή και θα στεναχωριέται. Δεν θα περνάει καλά δηλαδή στα ερωτικά του. Μακριά σου περνάει καλά. Αλλά και είναι σε μια αναζήτηση. Ψάχνετε. Συγγνώμη, αυτό ήταν το 3, πάμε στο 2. Εδώ μου δείχνει στο 2 δεν περνάει καθόλου καλά μακριά σου και μου δείχνει εδώ πέρα και τα φίδια, τα οποία τα φίδια είναι τα φίδια που το ζώνε, τι κάνεις εσύ. Δεύτερον, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι μπήκαν άλλοι στη μέση που δημιούργησαν αυτό το θέμα και έγινε αυτή η απομάκρυνση. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι
θέλει να προχωρήσει, θέλει να σε προσεγγίσει, υπάρχει κάποιο άτομο που το σταματάει, αυτό δεν είναι σε όλους, εντάξει. Και απ' την άλλη μου δείχνει εδώ πέρα, θεωρεί ότι είσαι το άλλο του μισό. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι δεν περνάει καλά γιατί θέλει εσένα. Γιατί το έχει μετανιώσει. Γιατί μου δείχνει εδώ πέρα θέλει να κάνει κινήσεις κάποια στιγμή και ακόμα και κινήσεις εγωιστικές να κάνει, θα προσπαθήσει να σε προσεγγίσει και να σε χειραγωγήσει, να κάνεις εσύ την πρώτη κίνηση, να μην φανεί ότι κάνει αυτός, να μην ρίξει τα μούτρα του. Γενικά μου τον δείχνει εδώ σε ένα πανικό και να είναι κολλημένος, εδώ είναι το δίχτυ της αράχνης, να είναι κολλημένος πάνω σου. Έχει εξάρτηση με σένα και όπως μου δείχνει εδώ πέρα, σε φαντασιώνεται. Θέλει δηλαδή, φαντασιώνεται εσάς, φαντασιώνεται ό,τι κάνατε, τι ερωτικό ήταν αυτό, τι συναισθηματικό ήταν αυτό και δεν περνάει καλά μακριά σου γιατί στην ουσία το ήξερε, το έχει καταλάβει, το είδε, ότι γενικά χωρίς εσένα για αυτόν δεν υπάρχει κάποια αυτή τη στιγμή ουσιαστική κατάσταση. Συναισθηματική πάντα μιλάω. Και από ό,τι βλέπω εδώ πέρα δεν τον ενδιαφέρει και να ψάξει. Τώρα, το αν έχει ψάξει, αν έχει κάνει κάποιες κινήσεις οι οποίες μπορεί να τις έχει κάνει για λόγους βλακείας ή εγωιστικούς ή να αυτοεπιβεβαιωθεί, αυτό είναι άλλο. Όμως γενικά θεωρώ ότι αυτό, όπως λέει και ο Κωστόπουλος, ξαπλώνω κομμάτια σε ξένα κρεβάτια, με άλλες κοιμάμαι, μα σένα θυμάμαι. Έτσι ακριβώς, σας το είπα να το καταλάβετε. Εντάξει, βάλτε το τραγούδι να το καταλάβετε. Άρα αυτό το άτομο δεν περνάει καθόλου καλά μακριά σου, γιατί το μυαλό του είναι κολλημένο σε σένα, είναι εξαρτημένο με σένα και ακόμα ζηλεύει και θέλει να ξέρει τι κάνεις. Πάμε σε σένα που επέλεξε το τρίτο κομμάτι. Το τρίτο πακέτο. Λοιπόν, εσύ που επέλεξε το τρίτο πακέτο, μου δείχνει εδώ πέρα ότι έρχεται η Εύα με το μήλο. Περνάει πάρα πολύ καλά μακριά σου. Στην ουσία, γουστάρει να απολαμβάνει τους πειρασμούς, κάνει πράγματα τα οποία ίσως να μην έκανε με σένα στο ερωτικό κομμάτι. Πράγματα που εσύ έλεγες, εγώ δεν μπορώ, δεν θέλω, εγώ δεν το κάνω αυτό. Να τα κάνει, να τα ψάχνει. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι στην ουσία θέλει να προχωράει, να πειραματίζεται, να κάνει, να δείχνει. Μου δείχνει εδώ πέρα το φίδι, το οποίο σημαίνει ότι παραμυθιάζει το θύμα του, άρα του αρέσει, περνάει καλά, γιατί ψάχνεται, πηγαίνει από εδώ και από εκεί, εντάξει, και μου δείχνει ότι αισθάνεται ότι έχει φτιάξει τη διάθεσή του, έχει πετύχει το στόχο του, γουστάρει αυτό που κάνει, τον αναζωογονεί αυτό που κάνει και μου δείχνει γενικά ότι αισθάνεται, τι να πω τώρα, ότι τα πράγματα έφτιαξαν στη ζωή του. Οπότε στην ουσία μακριά σου περνάει πάρα πολύ καλά για το λόγο ότι πηγαίνει από εδώ και από εκεί, κάνει αυτά που γουστάρει, όπως τα γουστάρει, χωρίς να έχει τον έλεγχο, χωρίς να έχει κάτι και γενικά προχωράει μπροστά, πειραματίζεται, κάνει διάφορα πράγματα, περνάει καλά. Μην αναλύσουμε τι πράγματα κάνει και πώς τα κάνει, αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, οπότε, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε με το σημερινή μας πρόβλεψη, με το σημερινό μας βίντεο. Τι να πω τώρα, οι προβλέψεις όπως λέω πάντα, το ξαναλέω, είναι γενικές. Είναι λογικό να καλύπτουν πάρα πολλούς από εσάς, αλλά δεν μπορούν να σας καλύψουν όλους. Και από την άλλη, οι προβλέψεις, γιατί με ρωτάτε μερικές φορές και μου λέτε αν το άτομο που τις βλέπει είναι γκέι, δηλαδή γουστάρει το ίδιο φύλο, αν ισχύουν αυτές τις προβλέψεις. Ναι, οι προβλέψεις ισχύουν ό,τι και να γουστάρουμε. Θέλουμε το ίδιο φύλο, θέλουμε διαφορετικό φύλο, θέλουμε εξωγήινο. Γενικά, τι τρως πάλι ρε εκεί. Η πρόβλεψη έχει να κάνει με τις ενέργειες εσάς και του άλλου ατόμου. Όποιο και αν είναι αυτό το άτομο, αρκεί να είναι άτομο. Εντάξει. Άμα το εξωγήινος είναι με 2 πόδια, 2 χέρια και 2 μάτια, πάλι ισχύει. Τώρα, αν έχει 5 μάτια και 8 πόδια, εκεί δεν ισχύει. Λοιπόν, οπότε σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε όλοι καλά. Ξαπλώνω κομμάτια σε ξένα γκριπάτια, μ' άλλες κοιμάμαι, με σένα θυμάμαι. Ξαπλώνω κομμάτια σε ξένα γκριπάτια, παράτα τα όλα και γύρισε τώρα. Ξαπλώνω κομμάτια σε ξένα γκριπάτια, μ' άλλες κοιμάμαι, με σένα θυμάμαι. Ξαπλώνω κομμάτια σε ξένα κρεβάτια, παράτα τα όλα.